24 Δεκεμβρίου 2023. Βρισκόμουν στο χωριό μου τα Ζουμιανά, παραμονή Χριστουγέννων. Η νύχτα κάθε άλλο από χειμωνιάτικη ήταν. Ο ουρανός ήταν πεντακάθαρος, η θερμοκρασία πιο πολύ σε ανοιξιάτικο βράδυ θα παρέπεμπε ενδεχομένως. Οπότε δεν μπορούσα να αφήσω την ευκαιρία ανεκμετάλλευτη να μην βγω, να φωτογραφίσω λίγο κάποια αστέρια και κάποιους αστερισμούς που πιθανόν να ήταν ορατοί αυτή τη βραδιά. Πήρα μαζί μου τη φωτογραφική μηχανή και επειδή το αποτέλεσμα που βγήκε ήταν ωραίο, αποφάσισα να το φτιάξω και σε ένα μικρό βιντεάκι και να το μοιραστώ ούτως ώστε να δουν και άλλοι αυτά που είδαν τα μάτια μου εκείνο το βράδυ. Οπότε στο παρακάτω βίντεο θα δείτε μια μικρή ξενάγηση σε ένα μικρό κομμάτι θα έλεγα του νυχτερινού ουρανού, ξεκινώντας αρχικά βλέποντας ανατολικά τον ανατολικό κομμάτι του ουρανού πάνω από το χωριό Ζωγενά, το χωριό μου. Εν συνεχεία θα δούμε το δυτικό κομμάτι του ουρανού πάνω από την Κράνα και από τα Λιβάδια και τα κλείσουμε βλέποντας ποιους αστερισμούς μπορούμε να δούμε εκείνη την εποχή πάνω από τον Ψιλορίτη. Βέβαια, οι αστερισμοί που φαίνονται σε όλο το υπόλοιπο κομμάτι του ουρανού είναι πολύ περισσότεροι. Οπότε ο καθένας ας κάνει τη δική του αναζήτηση, να δει τι μπορεί να δει το βράδυ βγαίνοντας έξω, μια καθαρή βραδιά φυσικά. Ξεκινώντας την αναζήτησή μας, κινηθήκαμε δυτικά. Βγαίνοντας λίγο έξω από το χωριό, αντικρίσαμε αυτή την πολύ όμορφη εικόνα. Σε αυτό βοήθησε και η σελήνη. Δεν ήταν πανσέλινος, ήταν όμως αρκετά φωτεινή για να μπορούν να διακριθούν στη φωτογραφία όλα αυτά που βλέπουμε τώρα. Δηλαδή τα δέντρα, τα βουνά. Αν δεν υπήρχε η σελήνη, τότε δεν θα μπορούσαμε να τα δούμε αυτά, θα βλέπαμε μόνο ένα μαύρο πράγμα, σκοτεινά. Το αρνητικό της υπόθεσης όμως ήταν ότι η φωτεινότητα της σελήνης δεν επέτρεπε να δούμε όλα τα αστέρια στον ουρανό. Βλέπουμε μόνο κάποια. Οπότε θα πάμε τώρα λίγο με τη βοήθεια της τεχνολογίας και στην ουσία με το Photoshop δηλαδή, να τονίσουμε λίγο κάποια αστέρια να δούμε τι θα δούμε. Καταρχάς, στη μέση ακριβώς της οθόνης τονίσαμε κάποια από τα αστέρια του πιο γνωστού ίσως αστερισμού του χειμώνα, του Ορίωνα. Πάμε λίγο να τονίσουμε λίγο παραπάνω. Τώρα φαίνονται κάποια αστέρια πιο φωτεινά. Σκόπιμα τονίσαμε τα αστέρια που μας ενδιαφέρουν. Είναι συνήθως τα πιο φωτεινά αστέρια που διακρίνουμε στον ουρανό. Πάμε τώρα να δούμε αυτά τα αστέρια τι μπορούν να σχηματίσουν. Αρχικά μπορούμε να δούμε τον αστερισμό του Ορίωνα, ο οποίος είναι και ο γνωστός ο κυνηγός του ουρανού. Όπως βλέπετε αποτελείται από τη ζώνη του, την ασπίδα, το ρόπαλο ή το σπαθί, ανάλογα βέβαια, υπάρχουν διάφορες εκδοχές στην απεικόνισή του, την καλλιτεχνική του απεικόνιση, και εδώ το σπαθί του, που εδώ στη μέση ακριβώς του σπαθιού, αυτό εδώ είναι το διάσημο νεφέλωμα του Ορίωνα. Αριστερά διακρίνουμε το μισό αστερισμό των διδύμων, στην ουσία τα πόδια τους. Δεν διακρίνονται τα κεφάλια τους, που είναι τα δύο αστέρια τα οποία δεν φαίνονται, είναι αριστερά από την εικόνα μας, είναι ο Κάστορας και ο Πολυδεύκης, οι δύο δίδυμοι. Προχωρώντας ακόμα λίγο, ακριβώς στα πόδια του Ορίωνα φαίνεται ο αστερισμός Λαγωός ή ο Λαγός θα μπορούσαμε να πούμε. Κάθε κυνηγός έχει και ένα θύραμα. Εδώ ενδεχομένως είναι ο Λαγός. Βλέπετε τα αυτιά του, το πρόσωπό του και λίγο από το σώμα του. Δεν έχει ανατείλει τελείως για να το δούμε τελείως, αλλά και εδώ κάτι γίνεται. Και εδώ βλέπουμε τον αστερισμό τον Ηριδανό. Είναι ένας πολύ μεγάλος αστερισμός, ίσως είναι από τους μεγαλύτερους, αν όχι ο μεγαλύτερος, στον νυχτερινό ουρανό και ξεκινάει από εδώ, ακριβώς δίπλα από τον Ορίωνα, πάει, εμφανίζεται πάλι από τα δεξιά της οθόνης, κατεβαίνει και εξαφανίζεται και πίσω από το δέντρο και συνεχίζει ακόμα κι άλλο. Αφού αφήσαμε τον Ορίωνα να συνεχίσει αμέριμνο στο κυνήγι του πάνω από τον πανέμορφο ουρανό των Ζουνιανών, προχωρήσαμε λίγο ακόμα πιο δυτικά και φτάσαμε στα δύο επόμενα χωριά. Εδώ κοιτάζουμε το δυτικό κομμάτι του ουρανού. Βλέπουμε στο κέντρο και μπροστά της εικόνας την Κράνα και
Λίγο στο βάθος και δεξιά τα λιβάδια. Και έτυχε να έχει και ένα πανέμορφο σύννεφο, όπως το βλέπουμε αυτή τη στιγμή εδώ από πάνω, που είναι πάνω από τα λιβάδια. Και εδώ, όπως βλέπουμε, η φωτεινότητα της σελήνης δεν μας επιτρέπει να δούμε τόσο πολύ καθαρά τα αστέρια. Βλέπουμε όμως αρκετά. Και πάλι, με τη βοήθεια της τεχνολογίας, θα πάμε να τονίσουμε μερικά για να δούμε τι αστερισμούς θα μπορούμε να εμφανίσουμε και εδώ. Τώρα βλέπετε, κάπως εμφανιστήκανε πιο πολλά αστέρια. Και επίσης εδώ βλέπουμε έτυχε να περνάει εκείνη τη στιγμή και ένα πεφταστέρι και το αποτυπώσαμε, το τονίσαμε και αυτό λίγο παραπάνω το μεγέθη, για να κάνει λίγο την εικόνα μας λίγο πιο εντυπωσιακή. Φαίνονται κάποια αστέρια και βλέπουμε και τρία πιο φωτεινά. Ένα εδώ και ένα εδώ. Αυτά κρατήστε τα, θα πούμε σε λιγάκι τι είναι. Ας προχωρήσουμε όμως τώρα να δούμε ταυτόχρονα ποιους αστερισμούς μπορούν να σχηματίσουν. Αν ενώσουμε κάποια αστέρια σαν τελείες, σχηματίζονται αυτοί εδώ οι αστερισμοί. Και πάμε να δούμε τώρα ποιοι είναι αυτοί. Καταρχάς, ξεκινάμε από αριστερά. Αυτός εδώ ο αστερισμός λέγεται το Υπάριον. Βλέπουμε το Δελφίνι εδώ, το Βέλος και δεξιά φαίνεται ένα κομμάτι του αστερισμού του Δράκοντα, ο Δράκος. Και πάμε τώρα στους τρεις αστερισμούς που φαίνονται στη μέση, οι οποίοι είναι ιδιαίτερα σημαντικοί. Και ξεκινάμε από κάτω αριστερά που φαίνεται ο Αετός. Δεν φαίνεται ολόκληρος, δεν φαίνεται η ουρά του, φαίνεται το κεφάλι, που στο κεφάλι είναι ο αστερισμός, το αστέρι μάλλον, ο Αλτάιρ. Μετά βλέπουμε πάνω τον αστερισμό του Κύκνου. Βλέπετε τα φτερά, η ουρά του είναι το αστέριο Ντενέμ και ακριβώς από κάτω βλέπουμε τον αστερισμό της Λύρας, η οποία πήρε το όνομά της από την αρχαία Λύρα, έμοιαζε πολύ στο σχήμα της, όμως από ό,τι βλέπετε μοιάζει πολύ και με την Κρητική Λύρα. Οπότε δικαίως έχει αυτό το όνομα. Και στη Λύρα το πιο φωτεινό αστέρι είναι ο Βέγας, ο οποίος με την πάροδο πολλών χιλιετιών ακόμα θα γίνει ο πολικός αστέρας. Αυτά τα τρία αστέρια, ο Ντενέμπ, ο Αλτάιρ και ο Βέγας, σχηματίζουν το λεγόμενο θερινό τρίγωνο. Ονομάζεται θερινό τρίγωνο γιατί είναι σουρανή πιο πολύ τους καλοκαιρινούς μήνες. Είναι όμως ορατός τους περισσότερους μήνες του χρόνου. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, παραμονή Χριστουγέννων και φαίνεται μια χαρά, λίγο πριν δύσει. Αφού θαυμάσαμε και αυτούς τους αστερισμούς, στρέψαμε το κεφάλι μας νότια, προς τον Ψιλορίτη και είδαμε τη χιονισμένη του κορφή. Ψηλά, όπως βλέπετε, υπάρχουν πάρα πολλά αστέρια, τα οποία όμως ας πάμε πάλι με τη βοήθεια της τεχνολογίας να τονίσουμε τα πιο βασικά, ούτως ώστε πάλι να δούμε ποιους αστερισμούς μπορούμε να διακρίνουμε. Τονίζοντας αυτά τα αστέρια, βλέπουμε αυτή την εικόνα πάνω από τον Ψιλορίτη. Ενώντας τις τελείες των βασικών αστεριών, σχηματίζονται αυτοί εδώ οι αστερισμοί. Ας πάμε να δούμε τα ονόματά τους ταυτόχρονα. Και, όπως βλέπουμε, στο πάνω αριστερό μέρος της εικόνας είναι ένα κομμάτι από τον αστερισμό του Κήτους. Είναι μεγάλος αστερισμός, βλέπουμε ένα μικρό του κομμάτι. Ακριβώς από κάτω του, το τρίγωνο αυτό που σχηματίζεται, είναι ο αστερισμός Γλύπτης. Στη μέση της οθόνης είναι ο υδροχόος, ο γνωστός σε όλους μας υδροχόος, το ζώδιο. Και ακριβώς από κάτω του και δεξιά είναι ο εγώκερος. Στη μέση, στο κέντρο ακριβώς της οθόνης, είναι ο νότιος Ιχθύς. Δεν είναι ο αστερισμός του Ιχθύος που πιστεύετε, που φανταστήκατε. Είναι ένας άλλος αστερισμός που λέγεται νότιος Ιχθύς. Ο Ιχθύς ο αστερισμός δεν φαίνεται στην οθόνη μας. Και πάνω δεξιά είναι το Υπάριον που το είδαμε και λίγο πιο δυτικά στην προηγούμενη εικόνα. Και αυτό το κόκκινο αστεράκι που φαίνεται στον αστερισμό του υδροχόου στην ουσία δεν είναι αστέρι, είναι ο πλανήτης Κρόνος, που αυτή την περίοδο βρίσκεται στον αστερισμό του υδροχόου. Εδώ
τελείωσε αυτή η μικρή μας αστροξενάγηση. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο και ελπίζω να σας προκάλεσα έστω και λίγο το ενδιαφέρον, ούτως ώστε την επόμενη βραδιά που θα βγείτε έξω και θα είναι καθαρός ουρανός, να στρέψετε το βλέμμα σας προς τα πάνω και να αρχίσετε σιγά σιγά κι εσείς να ανακαλύπτετε τα αμέτρητα κρυμμένα μυστικά που έχει και όμορφα μυστικά που έχει ο νυχτερινός ουρανός.